τέλειο σπίτι. Μέχρι να έρθει ο πρώτος λογαριασμός θέρμανσης. Μπαίνεις μέσα και είναι καινούριο, φωτεινό, όπως ακριβώς το θέλεις. Μέχρι που παίρνεις στα χέρια σου τον πρώτο λογαριασμό. Δεν έχει σημασία αν είναι καλοκαίρι ή χειμώνας, όταν η ενεργειακή απόδοση είναι χαμηλή, το βλέπεις στην τσέπη σου κάθε εποχή. Ας δούμε αυτή τη διαφορά με ένα παράδειγμα. Συγκρίναμε μια συμβατική μονοκατοικία με μια μονοκατοικία στην οποία χρησιμοποιήσαμε συστήματα μόνωσης από γραφιτούχα διογκωμένη πολυστερίνη και κουφώματα με τριπλή άλωση από τη θερμοπλαστική. Το αποτέλεσμα? Η απέτηση ενέργειας μειώθηκε κατά 33%, ενώ οι ενεργειακές απώλειες μειώθηκαν κατά 72%. Συνολικά, η μονοκατοικία είχε 40% ετήσιο κέρδος στα έξοδα θέρμανσης. 40%. Το σπίτι σου πρέπει να κρατάει τη ζέστη το χειμώνα και τη δροσιά το καλοκαίρι μέσα, όχι να πετάει τα χρήματά σου έξω. Μάθε περισσότερα για την εξοικονόμηση ενέργειας στο εξοικονόμηση.gr και βρες λύσεις εφόλης της ύλης στο θερμοπλαστική.gr. Ακολούθησέ μας για περισσότερα tips εφόλης της ύλης.